Τα 4 μεγαλύτερα μυστικά της κομμωτικής που ίσως δεν γνώριζες. Γεια σας αγαπημένοι και αγαπημένες. Σήμερα θα αναλύσουμε 4 από τα μεγαλύτερα μυστικά της κομμωτικής. Πάμε να τα δούμε μαζί. Νούμερο 1. Η χημεία πίσω από κάθε βαφή μαλλιών. Η βαφή δεν είναι απλά μια επιλογή χρώματος. Οι κομμωτές πρέπει να κατανοούν τη χημεία των συστατικών για να επιλέξουν το σωστό μείγμα που ταιριάζει στην εκάστοτε πελάτησα, χωρίς να προκαλεί ζημιά στα μαλλιά της. Υπάρχουν συστατικά σε προϊόντα που μπορούν να κάνουν κάποια αντίδραση μεταξύ τους, με αποτέλεσμα ανεπιθύμητο χρώμα ή ακόμα και η απώλεια των μαλλιών. Νούμερο 2. Οι κομμωτές είναι και σύμβουλοι ψυχολογίας. Πολλοί πελάτες βλέπουν τον κομμωτή τους σαν ένα ασφαλές άτομο για να μιλήσουν. Η αλλαγή στα μαλλιά μπορεί να αντικατοπτρίζει αλλαγές στη ζωή. Και οι κομμωτές συχνά ακούν ιστορίες και προσφέρουν υποστήριξη, κάτι που κάνει τη δουλειά μας πολύ προσωπική. Νούμερο 3. Η εκπαίδευση δεν σταματά ποτέ. Η κομμωτική είναι από τους πιο δυναμικούς τομείς, με νέα στυλ και προϊόντα να εμφανίζονται συνεχώς. Οι επαγγελματίες επενδύουν σε συνεχή εκπαίδευση